Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας. Σήμερα θα αναλύσουμε το chapter 1146 με τον τίτλο «Κίνηση εν μέσω ακινησίας». Ας ξεκινήσουμε πρώτα με ένα like και subscribe για να μην χάσετε κανένα από τα επόμενα επεισόδια. Στο εξώφυλλο βλέπουμε να φτάνει προς το τέλος η ιστορία της Γιάματο με την Ούλτη, η οποία αφού αγκαλιάζει τη Γιάματο, της λέει ότι τόσο αυτή όσο και ο αδερφός της θέλουν να την ακολουθήσουν και να παλέψουν μαζί της. Ας αφήσουμε όμως κατά μέρους τη Γιάματο και πάμε στο νησί Έλμπαθ και στο πλήρωμα του Κόλον, όπου βλέπουμε την Γκόνκου πάνω στο καράβι του πληρώματός μας. Η Νάμι, ο Ουσόπ, ο Τζίμπεϊ και ο Μπρουκ καταλαβαίνουν ότι αυτή ευθύνεται για την απαγωγή των παιδιών. Ο Κόλον την αποκαλεί μάλιστα εισβολέα του ανθρώπινου είδους. Κάτι που κάνει την Γκόνκου να απαντήσει με απέχθεια. Δεν είμαστε άνθρωποι, είμαστε θεοί. Μόλις το ακούν αυτό, στο μυαλό του Τζίμπεϊ και του Ουσόπ έρχονται οι Celestial Dragons, οι οποίοι είχαν πει παρόμοια λόγια στο παρελθόν. Να πω την αλήθεια, περίμενα τον Τζίμπεϊ να καταλάβει περισσότερα πάνω σε αυτό το θέμα. Αντιθέτως, ο μόνος που αναγνωρίζει το πραγματικό στάτους της Γκόνκου είναι ο Μπρουκ, ο οποίος την αποκαλεί μέλος των God Knights. Παρένθεση πάνω σε αυτό. Βλέπουμε ότι ο Μπρουκ είναι ένας πολύ σημαντικός χαρακτήρας του παρελθόντος, ο οποίος και γνωρίζει πολλά περισσότερα από όσα μας έχει δείξει ως τώρα ο Όντα. Ανυπομονώ να ανακαλύψουμε το παρελθόν του. Στη συνέχεια, αφού το πλήρωμα είναι σίγουρο ότι ο σκοπός της Γκόνκου είναι να παγάγει τα παιδιά, βλέπουμε την Νάμι να επιτίθεται στην Γκόνκου με τη βοήθεια του Ζεύς. Η Γκόνκου όμως αποκρούει πολύ εύκολα αυτή την επίθεση, στέλνοντάς την πίσω με τη βοήθεια της ιδιότητας του φρούτου της. Σειρά έχει ο Ουσόπ, ο οποίος με αρκετό θάρρος για το χαρακτήρα του χτυπά την Γκόνκου χωρίς δισταγμό, διαλύοντας το μισό κορμί της. Φυσικά και δεν θα ήταν τόσο εύκολο, καθώς βλέπουμε την Γκόνκου να αναγεννάται, όπως ακριβώς έκαναν και οι Five Elders. Αυτή η ιδιότητα είναι αντικείμενο έρευνας και μιας ακόμα θεωρίας που ετοιμάζω και θα δούμε στο μέλλον μαζί. Προχωράμε με τα πολύ σημαντικά λόγια της Γκόνκου. Λέει χαρακτηριστικά: «Το τέλος του κόσμου μια μέρα θα ερχόταν και έτσι θα έπρεπε να γίνει. Όμως κάποιοι χαρακτήρες το ανακάλυψαν και το είπαν στον κόσμο. Ύστερα από αυτό είναι πλέον αναπόφευκτο. Μια τεράστια μάχη θα προκύψει. Είναι απλά θέμα χρόνου. Και οι γίγαντες θα δώσουν ένα τεράστιο πλεονέκτημα σε αυτόν που θα τους έχει σε εκείνη τη μάχη στο πλευρό τους». Ας κρατήσουμε λοιπόν τα τελευταία λόγια της για τη συνέχεια, θα μας χρειαστούν. Στην επόμενη σελίδα, ο Λούφι μαζί με τον νέο φίλο Λόκι έχουν φάει πάλι ό,τι δεν τρώγεται και είναι πλέον έτοιμοι να ρηχτούν για ακόμη μία μάχη. Ο Κίλιγχαμ βλέπουμε ότι έχει νικήσει πολύ εύκολα τους δασκάλους και λέει στο Σόμερς ότι μπορεί να μιλήσει μέσω του Ντέντεν Μούσι και να ακουστεί σχεδόν σε όλα τα στρατηγικά σημεία κάθε χωριού του νησιού. Κάτι που φυσικά θα μας βοηθήσει ώστε τα βαριά πυροβολικά Λούφι, Ζόρο, Σάνζι, Σκόπερ, Γκαμπάν, Λόκι να καταλάβουν επιτέλους και αυτοί ό,τι συμβαίνει και να βοηθήσουν στη μάχη. Περνάμε στις τελευταίες σελίδες του μάγκα, όπου βλέπουμε τον Σόμερς χρησιμοποιώντας τη δύναμη του φρούτου του να έχει νικήσει τον Σαούλ, ο οποίος λέει στη Ρόμπιν και στον Τσόπερ να μην εμφανιστούν αλλά να μείνουν κρυμμένοι στα μαλλιά του. Τέλος, έχουμε τα πολύ σημαντικά λόγια του Σόμερς, ο οποίος λέει: «Σχολείο, βιβλιοθήκη, αφήστε αυτές τις βλακίες, είστε μαχητές». Υπήρχε μία περίοδος όπου οι γίγαντες ταρακούνησαν όλο τον κόσμο. Θα γίνετε οι μισθοφόροι στρατιώτες μας. Έτσι δεν είναι, βασιλιά Χάραλντ? Και σκέφτεται: Χάραλντ. Αυτός τα έκανε θάλασσα αυτή τη φορά. Τι βλέπουμε λοιπόν εδώ? Αυτό που σας έλεγα στο πρώτο βίντεο. Δεν είναι ο Λόκι ο κακός. Ο βασιλιάς Χάραλντ, όπως φαίνεται, έχει κάνει συμφωνία με την παγκόσμια κυβέρνηση, ώστε οι γίγαντες να είναι με το πλευρό της. Γι' αυτό άλλωστε βλέπουμε να έχει τοποθετηθεί αυτός ο μαύρος κύκλος που είναι σαν 5α στο νησί Έλμπαθ. Κάτι που έδωσε και τη δυνατότητα στους God Knights να τηλεμεταφερθούν εκεί πολύ εύκολα και γρήγορα. Ο Λόκι λοιπόν, για να βάλουμε και λίγη θεωρία στο σημερινό επεισόδιο, κατάλαβε τι σκάρωνε ο Χάραλντ και τον σκότωσε. Χάλασε έτσι τη συμφωνία, μην αφήνοντας τον Χάραλντ να έχει τους γίγαντες με το μέρος της παγκόσμιας κυβέρνησης.
Άλλωστε και το πρώτο πράγμα που έκαναν οι God Knights μόλις έφτασαν στο νησί ήταν να ζητήσουν από το Loki να μπουν οι γίγαντες με το πλευρό της παγκόσμιας κυβέρνησης, ανανεώνοντας με τον πιο δυνατό γίγαντα την προηγούμενη του συμφωνία. Κάτι που φυσικά και αρνήθηκε ο Loki. Γι' αυτό και σχεδόν τον σκότωσαν και διάλεξαν άλλο τρόπο για να κάνουν τους γίγαντες να είναι με το μέρος τους, να παγάγουν τα παιδιά τους. Αυτό ήταν το σημερινό επεισόδιο. Αφήστε ένα σχόλιο και ένα like αν σας άρεσε και αν συμφωνείτε με το ότι ο Loki είναι ο καλός της υπόθεσης. Σας ευχαριστώ.